Θεμιστοκλή από τον Πειραιά. Γεια σας, κύριε Θεμιστοκλή. Γεια σας, κύριε Κωνσταντίνε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλά Χριστούγεννα να έχουμε και καλή πρωτοχρονιά. Επίσης και καλό Πάσχα. Επίσης. Λοιπόν, στα γρήγορα θα κάνω μια τηλεγραφική αναφορά σε κάτι που άκουσα σήμερα, διάφορα πράγματα, και μετά θα πάω στο κανονικό θέμα. Αυτό που ήθελα να μιλήσω. Λοιπόν, οι λαθρομετανάστες ονομάζονται λαθρομετανάστες κατόπιν και απόφασης του Συμβουλίου της Επικρατείας, στην απόφαση για τη Μυρτό που είχαν χτυπήσει στην Πάρο κάποιος Πακιστανός, και είπε μάλιστα ότι είναι αυτοί που λάθρα εισέρχονται στη χώρα. Το γράφει η απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Είναι δηλαδή επίσημος όρος, και τα υπόλοιπα εννοείται ότι μπορούμε να τα λέμε, δεν απαγορεύεται. Επίσης θέλω να πω και στα γρήγορα ότι τα μάρμαρα του Παρθενώνα δεν υπάρχουν, έχουν καταστραφεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια και οι Εγγλέζοι τα κρύβουν, και τώρα παρουσιάσανε βέβαια και την κλοπή ώστε να θολώσουν το τοπίο. Το ξέρουν όλοι αυτό, απλώς δεν το μαρτυράνε. Και το τελευταίο, ότι ο Οπενχάιμερ δεν έφυγε γιατί διαφώνησε για τη βόμβα. Αυτό που είπε ο φίλος προηγουμένως, ότι διαφώνησε στην αρχή για τον Ναγκασάκι, ότι δεν έπρεπε να τη ρίξουν στο Ναγκασάκι, ισχύει, αλλά έφυγε γιατί υπεύθυνος πλέον και αρχηγός της ομάδας αυτής ήταν ένας άλλος, δεν θυμάμαι το όνομά του, ο οποίος είχε βρει την υδρογονοβόμβα. Οπότε, επειδή η υδρογονοβόμβα ήταν και πιο ισχυρή και ήθελε και καλύτερη τεχνολογία, πήρε αυτός αυτοδικαίως, αυτός πικράθηκε και βέβαια μετά έφυγε. Αυτά ήταν τα επιγραμματικά. Λοιπόν, και πάω τώρα σε αυτό που θέλω να μιλήσω, που είναι μια πάρα πολύ σημαντική λειτουργία του ανθρώπου, που έχει τον ορισμό, έτσι, γνωστική ασυμφωνία ή γνωσιακή ασυμφωνία ή γνωστική συμφωνία ή γνωσιακή συμφωνία. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο άνθρωπος νιώθει χαρά και ευχαρίστηση χωρίς να είναι ενδογενής αυτή η λειτουργία, δηλαδή δεν είναι στο DNA, δεν είναι φυσιολογική, είναι επίκτητη και βασίζεται κυρίως στην άμυνα που δημιουργεί, στην εύρωσή του δηλαδή. Ο άνθρωπος νιώθει πολύ καλά όταν αυτό που σκέφτεται, αυτό που γνωρίζει, έτσι συμβαίνει και στην πραγματικότητα. Είναι αυτό που κάνει, ας το πούμε. Ο άνθρωπος νιώθει, στεναχωριέται εάν άλλο πιστεύει και άλλο κάνει. Ένα παράδειγμα, ας το πούμε, που πρέπει να επιτευχθεί η γνωστική συμφωνία, να σταματήσει δηλαδή η γνωστική ασυμφωνία, είναι το παράδειγμα της Αλεπούς με τα σταφύλια που δεν τα φτάνει και λέει ότι είναι αγουρίδες ή τα αφήνω εκεί για να οριμάσουν και θα τα μαζέψω αργότερα. Δηλαδή διαστρέφουμε την πραγματικότητα πολλές φορές και κοροϊδεύουμε και τον εαυτό μας, για να μπορέσουμε να κρατήσουμε το γνωστικό μας επίπεδο, δηλαδή τις γνώσεις μας, τις αρχές μας, τις πεποιθήσεις μας, να τις κρατήσουμε απείραχτες. Αυτό μπορεί να είναι σε πολλά πράγματα. Συμβαίνει όταν αγοράζουμε ένα προϊόν, αυτό που αγοράσαμε εμείς είναι καλύτερο από αυτό που έχει αγοράσει ένας άλλος. Γιατί? Δεν υπάρχει γιατί. Γιατί αν τυχόν δεχτώ εγώ ότι αγόρασα ένα προϊόν μούφα, δεν μπορώ να ησυχάσω. Τριγυρνάω στο κρεβάτι μου όλη τη νύχτα. Αυτή είναι μια βασική λειτουργία που πάνω σε αυτή τη λειτουργία βασίζονται πάρα πολλά πράγματα στην καθημερινή ζωή. Αυτή τη λειτουργία τη χρησιμοποιούν αυτοί που πουλάνε προϊόντα, αυτοί που κάνουν πολιτική, αυτοί που κάνουν πολέμους, οτιδήποτε. Δηλαδή σου δίνω ένα γνωστικό επίπεδο, παραδείγματος χάρη είναι υπερπάντων ο αγών, και από εκεί και μετά εσύ θα πας και θα σκοτωθείς για αυτό που σου έχω βάλει μέσα στο μυαλό. Ποτέ δεν σε ρώτησα βέβαια όταν στο βάλα, απλώς στο έβαλα. Λοιπόν, ένα μεγάλο παράδειγμα, έτσι, είναι οι κολοτούμπες, οι συχνές κολοτούμπες που κάνουν πολλοί άνθρωποι. Λένε αυτό είναι έτσι και έτσι και έτσι, αλλά κάποια στιγμή επειδή δεν μπορούν να το κάνουν, μωρέ, λέει, μια σαχλαμάρα είναι αυτό. Και κάνει μια κολοτούμπα και νιώθει και πάλι ευχαριστημένος ότι έχει επιτύχει τη συμφωνία μεταξύ του γνωστικού επίπεδου που έχει και της πράξης του. Ένα μεγάλο παράδειγμα είναι οι χριστιανοί, οι οποίοι έχουν πάρα πολύ αυστηρό πρωτόκολλο, δεν μπορούν να κάνουν αυτό, δεν μπορούν να κάνουν αυτό, δεν γίνεται αυτό. Βέβαια τα κάνουν όλοι. Όλοι είμαστε αμαρτωλοί. Όμως έχουμε εφεύρει το κόλπο της εξομολόγησης και της συγχώρεσης. Άρα λοιπόν είμαστε ελεύθεροι να κάνουμε ό,τι θέλουμε και μετά έρχεται η συγχώρεση, όπου πλέον είμαστε πάλι καθαροί και να ξανακάνουμε πάλι τις αμαρτίες μας και να ξαναπάμε να εξομολογηθούμε και να συνεχίζεται αυτό το βιολί. Γιατί το γνωστικό μας επίπεδο πάνω στο χριστιανισμό είναι πολύ αυστηρό. Δεν μπορούμε να βγούμε και να πούμε, λέει γκούρδες ο χριστιανισμός και κάνω ό,τι θέλω. Ναι, καλά τα λέει, ναι, έχω κάνει αμαρτίες, αλλά
το συγχωρώ. Αυτό θα το δούμε σε όλες τις διαπιστώσεις της ζωής μας και να μην μας φαίνεται περίεργο που βλέπουμε ανθρώπους τη μια να λένε έτσι και μετά από μια εβδομάδα να λένε αλλιώς. Τη μια να πιστεύουν αυτό και μετά να πιστεύουν κάτι άλλο. Κοροϊδεύουν δηλαδή στην ουσία και τον ίδιο τον εαυτό. Και αυτό, ας το πούμε, είναι ένα χαρακτηριστικό σημάδι των ανθρώπων που άμα τους δώσουμε ένα λόγο, μια αφορμή, κάτι, είναι ικανοί να αντιδράσουν με τελείως διαφορετικό τρόπο όταν αντιδρούσαν διαφορετικά. Όταν είναι μόνος του ένας άνθρωπος, κάνει κάποια πράγματα. Όταν είναι 10 άνθρωποι μαζί, νιώθει πιο δυνατός, νιώθει ομάδα και κάνει πολλές φορές διαφορετικά πράγματα. Ήθελα να δώσω, ας το πούμε, τη σημασία αυτού του πράγματος. Νομίζω οι Εγγλέζοι το λένε «Dissonance annoyance». Είναι κλασικό, όμως θέλω να τονίσω άλλη μια φορά ότι δεν είναι φυσιολογικό, γιατί όταν παγιδευόμαστε στο γνωστικό μας επίπεδο δεν θα μπορέσουμε τότε να αλλάξουμε. Δεν θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Σε αντίθεση με κάποιον που έχει ανοιχτό μυαλό, βλέπει ότι αυτά που πιστεύει δεν είναι σωστά, βλέπει την πραγματικότητα που είναι διαφορετική και αντί να προσπαθήσει να αλλάξει την πραγματικότητα ή να κοροϊδέψει την πραγματικότητα τον εαυτό του, ότι το κρέας είναι ψάρι, παραδείγματος χάρη, να αλλάξει το γνωστικό του επίπεδο και να πει αυτό που πίστευα μέχρι τώρα δεν είναι σωστό, είναι σωστό αυτό πια. Άλλωστε αυτή είναι η εξέλιξη του ανθρώπου και η εξέλιξη της επιστήμης. Η γνωστική ασυμφωνία είναι αυτή που καταδυναστεύει όλη την κοινωνία και δεν το ξαναλέω άλλη μια φορά, δεν είναι ενδογενής, είναι επίκτητη. Δηλαδή αποκτάμε με την εκπαίδευσή μας ένα γνωστικό επίπεδο και πρέπει αυτό να το υποστηρίξουμε όσο γίνεται περισσότερο για να νιώσουμε όμορφα, να ανήκουμε στην ομάδα, να μην πάμε κόντρα σε αυτά που πιστεύει η ομάδα. Γι' αυτό θα δείτε ότι πάρα πολλές φορές οι άνθρωποι, όχι πάρα πολλές φορές, πάντα κάνουν παρέα με ανθρώπους που πιστεύουν τα ίδια πράγματα. Ανήκουν στην ίδια ποδοσφαιρική ομάδα, ανήκουν στην ίδια τάξη, ανήκουν στο ίδιο μορφωτικό επίπεδο. Δεν μπορεί δηλαδή ένας Ολυμπιακός να κάνει παρέα με έναν Παναθηναϊκό γιατί σκοτώνονται κάθε μέρα. Δεν μπορεί ένας, ας το πούμε, που έχει τελειώσει το πανεπιστήμιο να κάνει παρέα με κάποιον ο οποίος δεν έχει μορφωθεί, γιατί ούτε ο ένας ούτε ο άλλος μπορεί να καταλάβει τον άλλο. Άρα η δημιουργία ομάδων, η δημιουργία, ας το πούμε, κοινωνικών ομάδων έχει πολύ μεγάλη σχέση με αυτό το πράγμα, το οποίο το ξαναλέω, το τονίζω, δεν είναι επίκτητο, δεν είναι φυσιολογικό, άσχετα αν υπάρχει και το χρησιμοποιούν πάρα πολύ ώστε να ελέγχουν τις μάζες. Δηλαδή μας βάζει η Μακεδονία είναι ελληνική και τέλειωσε. Εκεί εμείς πρέπει να σκοτωθούμε. Εάν τυχόν πούμε γιατί είναι ελληνική η Μακεδονία, δεν είναι ελληνική, την ίδια στιγμή δεν έχουμε κανένα λόγο να σκοτωθούμε. Αν πάμε και πούμε γιατί να πάω εγώ να σκοτωθώ στην άλλη άκρη του κόσμου, να πολεμήσω κάποιον που δεν το ξέρω, τι μου έχει κάνει, δεν μου έχει κάνει τίποτα, κάθομαι σπίτι μου. Όταν όμως μου πούνε ότι για το καλό το ένα, για το καλό το άλλο και αυτός είναι κακός, δηλαδή μου βάζει μέσα μια σκέψη, εγώ για αυτή τη σκέψη θα θυσιαστώ ακόμα γιατί ανήκει στην ομάδα που ανήκω κι εγώ και θέλω να ανήκω κι εγώ και έτσι νιώθω ασφάλεια. Άρα λοιπόν η γνωστική ασυμφωνία είναι θέμα ασφάλειας ή όχι και το σωστό θα ήταν ανά πάσα στιγμή να αλλάζουμε το γνωστικό μας επίπεδο ανάλογα με τις καταστάσεις. Δηλαδή βρέχει, θα πάρω μια ομπρέλα, δεν θα βγω έξω και θα πω εντάξει μωρέ, μια μικρή βροχούλα, είναι το πολύ πολύ να γίνω μουσιο. Αυτά τα λίγα από μένα. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Τα είπαμε και καλό υπόλοιπο. Επίσης, γεια σας κύριε Θεμιστοκλή. Ο αγαπητός κύριος Θεμιστοκλής παραλείπει ένα άλλο όμως σημαντικό στοιχείο που έχει ο άνθρωπος και είναι εκγενετής, δεν το αποκτάει στην πορεία, η κτητικότητά του και την ανάγκη για να προστατεύει την περιοχή του. Αυτό που λένε οι Αγγλοσάξονες territorial being. Ανάλογα. Στο παρελθόν η περιοχή ήταν η Αθήνα και εχθρός ήταν η Σπάρτη. Πλέον το να γίνει πόλεμος Αθήνας-Σπάρτης θεωρείται αδιανόητο. Αλλά η περιοχή έχει διευρυνθεί και έχει διαφοροποιηθεί. Έχουμε, και αυτό πηγαίνει πίσω στους προγόνους μας, το χώρο μας, την περιοχή μας. Δεν θέλουμε άλλοι να μπαίνουν στην περιοχή μας. Και εδώ είναι και ένα μεγάλο πρόβλημα, αν θέλετε, με τις μαρξιστικές προσεγγίσεις των ανθρώπινων κοινωνιών, όπου στη βάση της μαρξιστικής προσέγγισης υπάρχει λογική ότι οτιδήποτε κάνει ο άνθρωπος το κάνει διότι κάποιοι του το ζητάνε ή του το επιβάλλουν.
Ενώ πολλά πράγματα που κάνει ο άνθρωπος τα κάνει διότι έτσι λειτουργεί, ως θηλαστικό, ως μέλος του ζωικού βασιλείου, στην κορυφή μεν της τροφικής αλυσίδας, αλλά παρόλα αυτά ένα ζώο όπως και τα υπόλοιπα. Στο κομμάτι του Οπενχάιμερ δεν απάντησα γιατί δεν το γνώριζα το σημείο που ανέφερε ο κύριος Θεμιστοκλής. Γνώριζα και μπορώ να συμφωνήσω με την τοποθέτηση που έκανε για τον Οπενχάιμερ ο κύριος Γιώργος νωρίτερα από την Μεταμόρφωση. Αυτά που είπε τώρα για τη βόμβα υδρογόνου δεν τα έχω υπόψη μου. Μπορεί να ισχύουν, μπορεί όχι, αλλά δεν είμαι εγώ αυτός που θα το επιβεβαιώσει ή θα το διαψεύσει. Οπότε αν κάποιος άκουγε και μπορεί να έλεγε «Μα δεν είναι έτσι, γιατί δεν του λες κάτι, Κωνσταντίνε», δεν το γνωρίζω. Πείτε μου εσείς αν υπάρχει απάντηση. Λοιπόν, η Ιωσήφα από Αριζόνα κάποια τα γνώριζε.